όμως κάτι λείπει. Τους είπαμε όλους, κι όμως κάτι λείπει. Και αυτό το κάτι που λείπει έχει ονοματεπώνυμο. Μάνος Κατζηράκης. Είναι επιλογή του Μάνου και του εκπροσώπου του στη ζωή αυτή που τυχαίνει να είναι και άρρηκτος προσωπικός μου εγκόρπιος φίλος να μην επιτρέπει τη δημόσια εκτέλεση. Κάντε ότι καταλαβαίνετε, θα πω την πρώτη λέξη. Χαρτινό